Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε το πρωτότυπο μοντέλο ηλιακής κουζίνας Φορνίλια που προτείνουμε για χρηματοδότηση της βιομηχανοποίησης της από το πρόγραμμα χρηματοδότησης της επιχειρηματικής καινοτομίας. Είναι αποτέλεσμα πολύχρονης έρευνας και ανάπτυξης με σκοπό την βελτιστοποίηση της απόδοσης αλλά ταυτόχρονα και της απλοποίησης της κατασκευής, κρατώντας το κόστος όσο χαμηλά γίνεται. Όπως βλέπετε, αποτελείται από ένα παραβολικό κάτωπτρο τύπου σκάφης για τη συγκέντρωση της ηλιακής ακτινοβολίας σε ένα ειδικά κατασκευασμένο κύλινδρο, ο οποίος αποτελεί και το χώρο ψησίματος του φούρνου. Για την κατασκευή του σκελετού στήριξης των καθρεφτών από γυαλί, έχουμε καταλήξει σε μια καινοτόμο μέθοδο χρησιμοποιώντας ανοξίδωτη λαμαρίνα, κατάλληλα σχεδιασμένη και επεξεργασμένη, ώστε να μην δημιουργείται αστιγματισμός με τη τμηματοποίηση της παραβολής. Ο σκελετός αυτός στηρίζεται με ράβδους αλουμινίου ακτινωτά πάνω σε μια φλάντζα από PPS, εδώ στο πρωτότυπο από ανοξίδωτη λαμαρίνα. Η μέθοδος αυτή μας επιτρέπει επίσης χωρίς επιπλέον έξοδα να κατασκευάζουμε διάφορα μεγέθη παραβολών ανάλογα με τις ανάγκες χρήσης και για άλλες εφαρμογές. Η τμηματοποίηση της παραβολής κρατά το κόστος χαμηλό και επιτρέπει την αντικατάσταση ενός τμήματος σε περίπτωση που σπάσει από κάποιο ατύχημα. Ο κύλινδρος, ο οποίος τοποθετείται στην εστία συγκέντρωσης της παραβολής, αποτελείται εξωτερικά από ένα κύλινδρο από ανθεκτικό σε ψηλές θερμοκρασίες γυαλί μποροσίλικέιτ. Εσωτερικά και ομόκεντρα υπάρχει κύλινδρος από αλουμίνιο, ο οποίος είναι βαμμένος εξωτερικά με ειδική μπογιά ψηλής θερμοκρασίας πέραν των 800 βαθμών Κελσίου. Εσωτερικά φέρει επένδυση από ανοξίδωτη λαμαρίνα για πιο υγιεινή χρήση. Μεταξύ γυαλιού και αλουμινίου υπάρχει κενό αέρος, εδώ μείον 82 kPa για καλύτερη θερμομόνωση. Οι δύο κύλινδροι ενώνονται μεταξύ τους με μια ειδική φλάντζα από πλαστικό PPS, εδώ στο πρωτότυπο από ανοξίδωτη λαμαρίνα. Το PPS είναι ανθεκτικό σε θερμοκρασίες χρήσης 220 βαθμών Κελσίου και είναι και θερμομονωτικό. Με τον τρόπο αυτό κρατούμε τις απώλειες θερμότητας στο ελάχιστο. Αυτό επιτρέπει τη χρήση της φορνίλια και σε πολύ ψυχρά κλίματα. Η μεγάλη επιφάνεια πρόσπτωσης ηλιακής ενέργειας των 2 τετραγωνικών μέτρων, που αντιστοιχεί περίπου σε 2 kW, επιτρέπει να έχουμε αρκετή ισχύ ώστε να ψήνονται τα φαγητά στον ίδιο χρόνο με μια κοινή κουζίνα γκαζιού ή ηλεκτρισμού. Ο εσωτερικός χώρος των 35 λίτρων επιτρέπει να ψήνονται μεγάλες ποσότητες φαγητού μέχρι και για 15 άτομα σε μια μόνο φορά. Το κάτωπτρο περιστρέφεται γύρω από τον κύλινδρο, στερεωμένο σε επίσης ειδική φλάντζα από PPS. Η περιστροφή εξασφαλίζεται με επίσης μια καινοτόμα μέθοδο. Χρησιμοποιούμε μανιβέλα ενωμένη με ένα ολόπασο ανοξίδωτο άξονα, στον οποίο τυλίγεται ανοξίδωτο σειρματόσχηνο, στερεωμένο στο σκελετό της παραβολής. Ο άξονας περιστρεφόμενος σε 2 ανάλογους πυρώματος παξιμάδια μετακινείται κρατώντας το σημείο επαφής με το σειρματόσχηνο σταθερό. Αυτό επιτρέπει στο σειρματόσχηνο να τυλίγεται και να ξετυλίγεται χωρίς να μπερδεύεται. Για ζυγοστάθμιση, από την αντίθετη μεριά, το σειρματόσχηνο στερεώνεται στη βάση μεσούστα αναλόγου δύναμης, ώστε η παραβολή να μπορεί να σταματήσει σε όλες τις θέσεις χωρίς πρόβλημα. Η περιστροφή στο κατακόρυφο άξονα γίνεται με ειδικό κομβείο, το οποίο φέρει γρανάζι στο κάτω μέρος, περιστρεφόμενο πάνω σε οδοντοτό ή μάντα ή ανοξίδωτη καδένα. Για τη μη ανατροπή του όλου συστήματος από δυνατούς ανέμους, έχουμε διπλά ρουρεμάν σε 4 σημεία, ένα από πάνω και ένα από κάτω. Να σημειώσουμε ότι θα προσφέρουμε και μοντέλο ηλεκτρονικής παρακολούθησης με GPS που θα χρησιμοποιεί παρόμοια μέθοδο κίνησης. Για το χειροκίνητο μοντέλο χρησιμοποιούμε αυτό εδώ το φωτεινό σημείο για έλεγχο της σωστής κατεύθυνσης. Όταν το φωτεινό σημείο συμπίπτει με τη βίδα αυτή, ο ήλιος βρίσκεται ακριβώς κάθετα προς το κάτωπτρο. Μπορούμε να δούμε εδώ πώς μετακινείται ανάλογα δεξιά-αριστερά, πάνω-κάτω. Η επαναφορά στη σωστή θέση χρειάζεται να γίνεται ανάλογα με την ώρα της μέρας, κάθε 10 με 20 λεπτά.
Η μεγάλη επιφάνεια του κυλίνδρου και η λεπτή δέσμη συγκέντρωσης επιτρέπει αρκετή απόκλιση από την εστία. Όταν χρειάζεται με την κατάλληλη απόκλιση μπορούμε να έχουμε και έλεγχο της θερμοκρασίας. Να σημειωθεί ότι οι θερμοκρασίες που αναπτύσσονται δεν επιτρέπουν την πυρόληση των λιπών και την παραγωγή καρκινογόνων αναθυμιάσεων. Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο της φορνήλια είναι η απόλυτα ασφαλής χρήση της. Όπως βλέπετε εδώ, ενώ εσωτερικά ο αλουμινένιος κύλινδρος έχει θερμοκρασία πέραν των 200 βαθμών, μπορώ και αγγίζω το εξωτερικό από γυαλί χωρίς κίνδυνο εγκάβματος. Επίσης, τοποθετώ το χέρι μου μπροστά από την εστία χωρίς κίνδυνο. Οι θερμοκρασίες που αναπτύσσονται δεν μπορούν να προκαλέσουν ανάφλιξη φωτιάς από ατύχημα. Ας δούμε όμως και την πρακτική εφαρμογή της φορνήλια. Σήμερα θα ψήσουμε διάφορα φαγητά για να δούμε τις δυνατότητές της. Πρώτα θα ψήσουμε ψωμιά, ελιωτές και ταχινόπιτες. Και ενώ ψήνονται τα ψωνιά, ας ρίξουμε μια ματιά στα στάδια ανάπτυξης της φορνήλια. Εδώ έχουμε την πρόκειτη κατασκευή σκελετού από πλαστικό PVC για να δοκιμάσουμε την αποτελεσματικότητα του σχεδίου μας. Αυτή είναι η πρώτη προσπάθεια βιομηχανοποίησης του σκελετού. Έχει εγκαταλειφθεί για πρακτικούς λόγους. Εδώ είναι μια άλλη κατασκευή με κάπως διαφορετικό τρόπο. Λόγω αυξημένου κόστους παραγωγής, έχει και αυτός ο τρόπος εγκαταλειφθεί προς το παρόν. Εδώ έχουμε ένα μοντέλο με κάτωπτρο τύπου κούπας. Όπως βλέπετε, παρόλο ότι είναι μεσημέρι, ο ήλιος είναι αρκετά χαμηλά και αν θέλουμε το σκεύος να είναι κατακόρυφο για να μην χύνεται το φαγητό, η συγκέντρωση στον πάτο του σκεύους δεν μπορεί να είναι επαρκής. Επίσης, υπάρχει μεγάλη απώλεια θερμικής ενέργειας προς το περιβάλλον από τα ατυχώματα του σκεύους, ιδιαίτερα σε ψυχρά κλίματα. Ας ρίξουμε και μια ματιά και σε άλλα υλικά κατασκευής για να δείξουμε τους λόγους που έχουμε επιλέξει τον καθρέφτη από γυαλί. Εδώ έχουμε το ειδικό ανακλαστικό φιλμ, το οποίο όμως μετά από λίγα σκουπίσματα της σκόνης ή λάσπης από βροχή χάνει πέραν του 50% της ανακλαστικής της ικανότητας. Αυτός εδώ είναι ένας μεγάλος φακός τύπου Freshnel. Κάποιος θα μπορούσε να θεωρήσει το γεγονός ότι μπορεί να ανάψει φωτιά σε ένα ξύλο, ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για ψήσιμο φαγητού. Στην πραγματικότητα όμως αυτό γίνεται διότι η συγκέντρωση της ηλιακής ακτινοβολίας γίνεται σε πολύ μικρή επιφάνεια. Δεν έχει όμως την απαιτούμενη ισχύ για να ζεστάνει αρκετά μια μεγάλη επιφάνεια όπως τους σκεύους μαγειρέματος. Ένα άλλο μειονέκτημα είναι ότι η ανάγλυφη επιφάνεια του φακού από πλαστικό εύκολα γεμίζει από σκόνη με αποτέλεσμα να χάνει τη συγκεντρωτική του ικανότητα. Είναι όμως ώρα να βγάλουμε τα ψωμιά από τη φορνήλια. Όπως βλέπετε έχουν ήδη ροδοκοκκινήσει. Όλα έχουν ψηθεί και είναι έτοιμα για ξεφούρνισμα. Τώρα θα βάλουμε στη φορνήλια τα υπόλοιπα φαγητά. Η φορνήλια φέρει δύο εισόδους για μεγαλύτερη ευκολία. Από τη μια μεριά θα βάλουμε κρέας αρνίσιο ή ακλεύτικο, ψάρι, καθώς και μπρόκολο με λαχανάκια βρυξελών. Τα βάζουμε σε ειδικές σακούλες ψησίματος για να μην μπερδεύονται οι μυρωδιές. Συνεχίζουμε με ρύζι με φακές, κοινώς μουτσέντρα. Εδώ έχουμε κοινές πατάτες, γλυκοπατάτες και πούλες κολοκάσι. Θα επιστρέψουμε σε 1,5 περίπου ώρα για να δούμε τα αποτελέσματα. Είναι ώρα να βγάλουμε τα φαγητά από τη φορνήλια.
Όπως βλέπετε, όλα τα είδη έχουν ψηθεί και είναι έτοιμα για φαγητό. Σας προσκαλούμε να μοιραστείτε μαζί μας μια μοναδική εμπειρία, όπου χωρίς καμιά περιβαλλοντική επιβάρυνση θα μπορέσετε να απολαύσετε φαγητά της αρεσκίας σας. Όπως αντιλαμβάνεστε, πρόκειται για ένα καθόλου υγιεινό μαγείρεμα με όλα τα θρεπτικά στοιχεία να μένουν στο φαγητό. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Είμαι σίγουρος ότι συμφωνάτε μαζί μου. Η πρότασή μας αξίζει χρηματοδότησης.